Είναι μια ηλιόλουστη μέρα και εδώ πέρα βλέπουμε τους χειμερινούς δραστηριοτές. Εδώ πέρα Χαρίγης με το σοβακάκι το κόκκινε, είναι πολύ trendy. Εδώ πέρα ο Θάνος, να την κεφάλα. Εδώ πέρα η Φαβούρα, αδερφός. Εδώ πέρα η φίλη και ο φίλος και ο ξάδερφος. Εδώ πέρα τα παιδιά είναι χειμερινοί κολυβητές. Θα κάνουν το πρώτο τους μπάνιο για το 2009. Εδώ πέρα βλέπουμε το Θάνο και το Χάρη να ετοιμάζονται να μπουν μέσα στη θάλασσα. Ίσως το σκέφτονται, αλλά πιστεύω τελικά θα μπουνε. Και ό,τι φαίνεται τελικά θα μπουνε. Δοκιμάζουν το νερό. Βλέπετε, είναι τελετή. Είναι μια τελετή. Τελικά μάλλον όχι δεν θα μπουνε. Βλέπετε εδώ πέρα το Χάρη. Βλέπετε τα ερχόμενα Γιάννη πάνω. Ποιος τελικά θα μπει. Και ναι, από ό,τι φαίνεται και ναι, τελικά μπαίνουν. Ναι, είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια, ναι, κυρίες και κύριοι. Είναι αλήθεια, μπήκανε, ναι. Και παίζουνε και ξαναβγαίνουνε, κυρίες και κύριοι. Και ναι, ήταν το πρώτο τους μπάνιο για το 2009. Πείτε μου εντυπώσεις. Είναι το πρώτο μπάνιο για το 2009. Αυτό ήτανε και στους Ολυμπιακούς του Πεκίνου. Τώρα και στους Ολυμπιακούς του Πεκίνου. Που γίνεται, όχι. Στους Ολυμπιακούς, που γίνεται η επόμενη Ολυμπιακή στο Λονδίνο. Τέλος.